Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Καθώς επίσης αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και όχι μόνο. Και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι προσωπικά για εσάς, δεν είναι να ταυτίζεστε απόλυτα, κρατάτε όποια ενέργεια σας ταιριάζει ή γιατί όχι και ό,τι σας αρέσει. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και εδώ κυρίως είμαστε για να περνάμε όμορφα. Να γνωρίζουμε και τον εαυτό μας λιγουλάκι, γιατί αυτή είναι η πιο σημαντική ενέργεια που μας προσφέρουν τα ταρό. Να γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Όποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους και να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα σας, το θέμα μας. Είναι ένα πολύ αγαπημένο σας θέμα και χαίρομαι που το έχετε αγαπήσει τόσο πολύ. Σε 24 ώρες θα έχεις μια μεγάλη έκπληξη. Και εδώ να πω βεβαίως ότι καταρχάς και κάθε μέρα να κάνω ένα θέμα σε ένα γενικό άνοιγμα, κάτι διαφορετικό θα βλέπουμε. Είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου, απέραντα ευγνώμων, οπότε κάθε φορά βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Εύχομαι η έκπληξη ή οι εκπλήξεις να είναι καλές και ευλογημένες. Πάμε να επιλέξετε. Ροζ χαλαζία, αμέθιστο, λευκό χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι αυτή η έκπληξη. Πάντως εσείς σήμερα, τέλος πάντων, όσοι από εσάς, εγώ το εύχομαι για όλους, πρέπει να επιδιώξετε να βγείτε έξω και να περάσετε καλά. Και ξέρετε, μπορεί, γιατί είναι δική σας καρτούλα αυτή, είναι κάρτα βάσης, μπορεί να κάνετε εκεί και μία ενδιαφέρουσα γνωριμία. Θα το δούμε, έτσι, αν σας κάνουν μία πρόταση να βγείτε έξω, μην την αρνηθείτε. Εδώ βλέπω μια πολύ μεγάλη παρέα. Μεγάλη παρέα θα βγείτε έξω. Αυτό βλέπω. Λοιπόν, θα τα πούμε αναλυτικά. Οκ. Τώρα, αυτό που καταλαβαίνω επίσης από τις υπόλοιπες κάρτες, πέραν της παρέας, θα έρθω και εκεί, είναι ότι κάποιοι από εσάς λίγο έτσι ταλαιπωρείστε, είστε μπροστά σε ένα δίλημμα, θεωρείτε ότι έχετε αδικηθεί, μπορεί αυτό να αφορά μια προηγούμενη σχέση σας, ξαγρυπνάτε τις νύχτες, έχετε μια πολύ μεγάλη ταλαιπωρία αναφορικά με αυτό, έχετε απόλυτο δίκιο. Το θέμα όμως είναι ότι το άλλο πρόσωπο, το οποίο εσείς σκέφτεστε ότι σας αδίκησε, ό,τι και αν σας έχει κάνει, είναι μια χαρά και περνάει πολύ καλά. Αυτή όλη η ταλαιπωρία είναι δική σας και πρέπει να προστατέψετε εσάς. Άρα σταματήστε να
περνάτε άγρυπνες νύχτες, σταματήστε να ταλαιπωρείστε, να νιώθετε αδικημένες ή αδικημένοι και πιάστε τη ζωή από τα μαλλιά, διεκδικήστε αυτά που θέλετε, που εντάξει, μπορεί με το συγκεκριμένο πρόσωπο να μην βγήκαν έτσι όπως τα θέλατε. Η ζωή προχωράει μπροστά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, γιατί εδώ έχουμε, όπως σας είπα, μια πολύ ωραία παρέα, μια μεγάλη παρέα. Έχουμε το ζώδιο των Διδύμων, το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο του Τοξότη 2 φορές. Άρα εδώ είναι πιο δυνατές οι ενέργειες. Πέρα βέβαια από τα ζώδια, εδώ έχουμε μία, έτσι μπορεί να είναι φίλη σας, μπορεί να είναι η μαμά σας, που σας υποστηρίζει πάρα πολύ σε αυτό το συναισθηματικό κομμάτι. Πάρα πολύ. Και θεωρώ ότι πρέπει, έτσι, αυτά που σας λέει, ας πούμε, να τα ακούτε, γιατί όλα είναι για το καλό σας. Έχει πολύ μεγάλη αγάπη προς εσάς, πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας πει εδώ. Όσο καλά, καταπληκτικό, δηλαδή και οι 3 καρτούλες που ανοίξαμε εδώ είναι, δηλαδή τι να σας πω, και μ' αρέσει γιατί έχουν μια πίστευτη ροή, δηλαδή μια συνέχεια, έτσι. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάνουμε ένα άνοιγμα, να υπάρχει ροή και συνέχεια. Λοιπόν, αν εσείς αποφασίσετε ότι θα βάλετε μία τελεία σε αυτά που σας έχω πει, στα προηγούμενα που σας πόνεσαν, που σας πλήγουσαν κλπ. Έρχονται πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Δείξτε λίγο εμπιστοσύνη, αφεθείτε στη ροή, αυτό που λέμε με άλλα λόγια, ή, εν πάση περιπτώσει, εμπιστοσύνη στο Θεό, όπου πιστεύει ο καθένας ή καθεμία από εσάς. Η απελευθέρωση έρχεται. Θα τα σπάσετε τα δεσμά σας. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και απαραίτητο βεβαίως, έτσι. Απαραίτητο για να μπορέσετε να συνεχίσετε τη ζωή σας παρακάτω. Θεωρώ ότι η έκπληξη σίγουρα είναι μία καινούρια γνωριμία, γιατί έχουμε και 2 υπότες εδώ στο άνοιγμα. Και οι αλλαγές εντωμεταξύ θα έχουν αντίκτυπο μακροπρόθεσμο, παιδιά. Δεν είναι κάτι εφήμερο, κάτι που θα περάσει, είναι μόνο για σήμερα. Έχουμε και τον τροχό της τύχης, αλλά πάνω απ' όλα, κοιτάξτε, έχουμε εδώ αυτή την υπέροχη κάρτα που μιλάει για εμπιστοσύνη, ότι πρέπει λίγο να αφεθείτε. Βλέπετε εδώ, έχει αφεθεί και πετάει, όσο και αν μην μπορεί ο άνθρωπος να πετάξει. Άρα τα μηνύματα είναι πάρα πολύ δυνατά και πάμε να δούμε εδώ και με την ταρό των τσάκρας τι θα δούμε. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν πατάμε ποτέ ένα κουμπάκι για να περάσουμε από τη μία κατάσταση στην άλλη. Όμως, παρόλο που είστε, πάλι το βλέπω εδώ, κουρασμένες, ταλαιπωρημένοι, πληγωμένοι, όλο αυτό, όμως θα αλλάξουν πάρα πολύ τα πράγματα. Θα βρείτε πολύ καλύτερες ισορροπίες, θα βρείτε μάλλον ισορροπίες, έτσι, θα βρείτε ισορροπίες και εδώ κάτι πολύ σημαντικό θα έρθει, αναφορικά με τα ερωτικά σας βέβαια, έτσι. Μην πείτε όχι αν σας πούν να πάτε βόλτα σήμερα, επιδιώξτε το. Επιδιώξτε το, γιατί κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται και αυτή είναι η έκπληξή σας. Αλλά το θέμα είναι ότι επειδή έχουμε και αυτές τις 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα, και εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα και εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, οπότε θα υπάρξει, όπως σας είπα, διάρκεια στο χρόνο. Δεν είναι κάτι εφήμερο.
Σήμερα ήρθε, αύριο φεύγει. Όχι σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, θα μάθετε κάτι για κάποιον άνθρωπο, δεν ξέρω για ποιον άνθρωπο πάντως, θα μάθετε κάτι, ίσως ότι δεν είναι καλά στην υγεία του ή στην υγεία της, κάτι τέτοιο βλέπω εδώ, το οποίο βεβαίως εύχομαι να είναι περαστικά ό,τι κι αν είναι, αλλά σύντομα, πολύ σύντομα θα το μάθετε και αυτό, θα το ακούσετε. Και παράλληλα είναι σαν να γίνουν και κάποιες αποκαλύψεις. Ένα έγγραφο, δύο φορές εδώ έχουμε τα μηνύματα, έτσι. Κάποια πληροφορία, ένα δέμα. Κάτι. Σίγουρα. Δύο φορές επιβεβαιώνεται και μάλιστα, όπως σας είπα, πολύ σύντομα θα μάθετε για κάποιον άνθρωπο ότι δεν είναι πολύ καλά. Όλοι μαζί να ευχηθούμε να αποκατασταθεί η υγεία του ανθρώπου, όποιος και αν είναι αυτός, όποια και αν είναι αυτή. Πάμε να δούμε και τις τελευταίες μας καρτούλες. Λοιπόν, εντάξει, είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα και θεωρώ ότι αυτό εξαρτάται από εσάς, δηλαδή ότι εσείς δεν είστε ακόμα έτοιμοι να απελευθερωθείτε από αυτές τις αρνητικές ενέργειες μιας παρελθοντικής σχέσης, και αυτό είναι πολύ πιθανό να σας οδηγήσει στο να αρνηθείτε αυτή την καινούρια γνωριμία. Όλα είναι στο δικό σας το χέρι, εσείς θα πάρετε τις αποφάσεις. Αυτό που με ευχαριστεί πάρα πολύ είναι ότι, κοιτάξτε, έχουμε δύο φορές την ίδια κάρτα, μόνο που εδώ είναι το τώρα σας και εδώ είναι το μετά. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο ότι επιτέλους κάποια στιγμή θα πάρετε απόφαση να πολεμήσετε αυτούς τους εφιάλτες, να πολεμήσετε ό,τι και αν είναι αυτό, να το εξαφανίσετε, ό,τι και αν είναι αυτό που σας δημιουργεί φόβο, στεναχώρια, αγωνίες, ανασφάλεια, ό,τι σας έχει πληγώσει. Θα έρθει η στιγμή που θα σταθείτε απέναντι και θα το αντιμετωπίσετε. Λοιπόν, εντάξει, οκ. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη έχετε, καταπληκτική, μ' αρέσει πάρα πολύ. Έτσι, υπότης. Έχετε 3 υπότες στο άνοιγμά σας. Άρα το θεωρώ δεδομένο ότι θα γίνει γνωριμία, παιδιά. Δηλαδή, είτε θέλετε είτε δεν θέλετε, η γνωριμία θα γίνει. Μπορεί έτσι με τον οποιονδήποτε τρόπο. Εγώ επειδή είδα πολλά πρόσωπα συγκεντρωμένα, κυρίως το τοποθετώ στο ότι θα βγείτε έξω και θα κάνετε μια καινούρια γνωριμία. Το θέμα είναι, σας λέω και πάλι, ότι εσείς θα αποφασίσετε να κλείσετε το προηγούμενο κεφάλαιο της ζωής σας. Γιατί αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μόλις το συνειδητοποιήσετε και το κάνετε, θα ανοίξουν μπροστά καινούργιοι δρόμοι και να, εδώ θα καταλήξετε με αυτόν τον υπέροχο υπότι αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Αυτά για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σας εύχομαι με το καλό να έρθει αυτή η έκπληξη και να σας κάνει να ξεχάσετε τα πάντα, έτσι, τα πάντα, και να προχωρήσετε μια χαρά, χωρίς φόβο και χωρίς αγωνίες. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποια θα είναι η δική σας έκπληξη σε 24 ώρες. Μάλιστα.
Λοιπόν, τις ανοίγω. Ολόκληρη ιστορία. Δεν συνηθίζω να κάνω έτσι ανοίγματα, αλλά όλα για κάποιον λόγο γίνονται. Και πάντοτε πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στις αλλαγές. Γιατί μετά από καιρό καταλαβαίνουμε, συνειδητοποιούμε ότι είναι για το καλό μας. Βλέπω ότι είστε σε μία φάση ζωής που είναι σαν να είστε διστακτικοί, σαν να αιωρείστε αυτό, σαν να αιωρείστε ανάμεσα έτσι, στην αγάπη, στο πάθος, στη μοναξιά και στην δικαίωση που επιθυμείτε. Άρα είναι πολύ λογικό να εμφανιστεί εδώ ο κρεμασμένος, πάρα πολύ λογικό. Θεωρώ ότι αναφερόμαστε σε μια σχέση που έχει λήξει, έτσι, έχει κλείσει το κύκλο της και είναι αυτά που έχουν μείνει πίσω. Τα απόνερα που λέμε, όπως τα απόνερα του πλοίου, τα απόνερα της βάρκας. Και βέβαια εσάς αυτά σας ταλαιπωρούν πάρα πολύ, σας προβληματίζουν, σας στεναχωρούν και επειδή έχουμε και τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα, έτσι. Έχουμε την αγάπη, έχουμε το πάθος, αλλά έχουμε και τη μοναξιά και έχουμε και τη δικαιοσύνη εδώ που επιθυμείτε να δικαιωθείτε, γιατί η σχέση αυτή δεν ήταν καθόλου ισορροπημένη. Προφανώς εσείς δίνατε πολύ περισσότερα και παίρνατε λιγότερα, άρα, σίγουρα έχετε την πολύ μεγάλη επιθυμία να δικαιωθείτε. Για να δούμε τι θα γίνει με τη δικαίωση λοιπόν. Ας το πιάσουμε από εκεί. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι πολύ θετικές οι εξελίξεις για εσάς. Εντάξει, και προβληματίζεστε, επιβεβαίωση έχουμε εδώ, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι έρχεται στη ζωή σας ένας άνθρωπος, εν τω μεταξύ ταιριάζει απίστευτα το πού θα γίνει αυτή η συνάντηση με το πρώτο άνοιγμα, γιατί έχουμε την ίδια κάρτα με διαφορετική ταρό, δεν έχει σημασία, κάπου έξω παιδιά θα γίνει αυτό, έτσι, έξω. Και δεν είναι απαραίτητο, ας πούμε, και καλά και δεν να βγείτε έξω, να πάτε δεν ξέρω πού, κάπου, σε μια καφετέρια ή σε μια ταβέρνα ή σε ένα ρέστοραν ή όπου και αν είναι. Μπορεί να βγείτε να περπατήσετε, μπορεί να βγάλετε βόλτα το σκυλάκι σας. Έτσι, είναι ένας τρόπος για να γίνονται γνωριμίες και μάλιστα μια πάρα πολύ δυναμική γνωριμία σας περιμένει εδώ. Με τον αυτοκράτορα, έτσι, μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης. Αυτό που πρέπει να φροντίσετε πάρα πολύ και να προσέξετε είναι ότι αυτή τη φορά πρέπει να βάλετε τα όρια σας και να είναι απαράβατα. Γιατί πρέπει να προστατέψετε εσείς εσάς και κοιτάξτε εδώ, άλλη μια υπέροχη κάρτα που έχετε. Γι' αυτό σας λέω, θα αλλάξουν τα πάντα. Και η διάθεσή σας και τα πάντα. Ετοιμαστείτε να ανθίσετε. Ετοιμαστείτε να ανθίσετε. Πραγματικά. Νιώστε ευγνωμοσύνη για το δώρο της ζωής και θα δείτε ότι θα αλλάξουν όλα. Γιατί πρωτίστως θα αλλάξει ο τρόπος που βλέπετε τα πράγματα και τις καταστάσεις. Αυτό λοιπόν θα σας οδηγήσει σε εντελώς διαφορετικά μονοπάτια. Μάλιστα. Και σε ένα επαγγελματικό ταξίδι ή επαγγελματικό ταξίδι είτε ταξίδι ανεψυχής. Κάτι, ακόμα και μια μονοήμερη εκδρομή να πάτε, έτσι. Έχουμε και περισσότερο. Εντάξει παιδιά. Εντάξει.
όλη η καλοτυχία έρχεται στη ζωή σας, καταπληκτικό. Και βέβαια, για να έχουμε αυτή την κάρτα, τι σημαίνει που αναφέρεται προσωπικά σε εσάς, ότι εσείς θα τα προκαλέσετε και θα φέρετε όλα αυτά τα δώρα στη ζωή σας. Με ποια έννοια? Με την έννοια του ότι θα είστε ανοιχτοί στο καινούριο, θα νιώσετε, θα αφεθείτε και θα δείξετε εμπιστοσύνη. Όσοι ασχολείστε, όσες με το εμπόριο, θα πάτε πάρα πολύ καλά, θα έχετε μεγάλη ροή χρήματος, με το καλό. Λοιπόν, πάμε να δούμε και εδώ. Θέλω διευκρίνηση εδώ για τον Άσο Κούπα, να δούμε τι θα μας πει. Μάλιστα. Έχουμε ένα βασιλιά πεντάκτηνο εδώ. Θα σας πω τα χαρακτηριστικά του για να δούμε αν όντως είναι κάποιος άνθρωπος που έχει περάσει από τη ζωή σας ή αν είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Φυσικά, μπορεί να είναι και οποιοδήποτε άλλο ζώδιο. Ένας άνθρωπος που είναι σταθερός, είναι πάρα πολύ εργατικός, του αρέσει να κινείται σε χώρους που υπάρχει χρήμα, τράπεζες, ακίνητα, έτσι. Του αρέσει πάρα πολύ να απολαμβάνει τη ζωή. Είναι πάρα πολύ πεισματάρης επίσης και όταν βάλει κάτι έτσι ότι θέλει να το πετύχει, θα το πετύχει και φυσικά δεν το εγκαταλείπει κιόλας καθόλου εύκολα. Πάμε να δούμε λίγο και μία διευκρίνηση και στο άλλο ξεκίνημα, γιατί από ξεκίνημα σε ξεκίνημα πάμε στο δικό σας άνοιγμα. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό είναι όντως ένα καινούριο ξεκίνημα, παιδιά. Με την αυτοκράτηρα, έτσι. Ενέργειες και ποιότητες στην πλειοψηφία της φωτιάς έχουμε εδώ. Τα 3 ζώδια της φωτιάς, που είναι Κρυός, Λέων, Τοξότης. Ο Κρυός έρχεται και εδώ, με τον αυτοκράτορα, να επιβεβαιωθεί. Έχουμε και το απόλυτο ζευγάρι, έτσι. Το απόλυτο ζευγάρι. Άρα, κάντε τα πάντα, έτσι, και το 24ωρο φυσικά μετρά ακριβώς ένα 24ωρο. Έχετε και το αύριο, δεν είναι μόνο το σήμερα. Λοιπόν, για όποια ώρα βλέπετε, σημειώστε εσείς την ώρα που βλέπετε το βίντεο. Το απόλυτο ζευγάρι, έχουμε τη λογική και το συναίσθημα, έχουμε τη δημιουργικότητα από τη μία και την απόλυτη επαφή με τη φύση, από την άλλη έχουμε στρατιωτικές αρετές, γι' αυτό λέμε ότι είναι το απόλυτο ζευγάρι, συμπληρώνει ο ένας τον άλλο. Άρα πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας. Εδώ λοιπόν βλέπω ότι νιώθετε μοναξιά, έτσι, δεν έχω αναφέρει εδώ, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου με τον Ερημίτη και στη δικαιοσύνη έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Τώρα, έχετε αγαπήσει πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο, έχετε νιώσει και πάρα πολύ μεγάλο πάθος, ο απόλυτος συνδυασμός και ήταν μία σχέση μη ισορροπημένη, νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ, έχετε ταλαιπωρηθεί και το μυαλό σας φυσικά εννοείται δουλεύει γύρω εκεί και θέλετε να δικαιωθείτε. Όμως, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές παλιότερα, η δικαίωση συνήθως δεν έρχεται από εκεί που την περιμένουμε, αλλά έρχεται από κάποιον άλλον άνθρωπο και έτσι φαίνεται εδώ ότι είτε επαγγελματικό ταξίδι, είτε αναψυχής, είτε θα βγείτε έξω, θα κάνετε μία καινούρια γνωριμία, η οποία αυτή η καινούρια γνωριμία φαίνεται ότι θα σας μεταμορφώσει, θα νιώσετε ότι ανθίζετε, έτσι, σε κάθε περίπτωση. Καλοτυχία, όλα τα όμορφα έρχονται στη ζωή σας και φυσικά εδώ η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα είναι σαν να βάζει σφραγίδα και να λέει ότι όλα θα πάνε καλά. Και όχι μόνο καλά,
πολύ πολύ καλύτερα από αυτό που ίσως εσείς μπορεί να περιμένετε ή να φαντάζεστε. Έχετε πάρα πολύ ωραίες θετικές ενέργειες και πιστεύω ότι πρέπει να κλείσετε αυτό τον προηγούμενο κύκλο. Ό,τι έγινε έγινε, ίσως είχατε κάποια μαθήματα να πάρετε, ίσως ήταν μια εμπειρία ζωής που πρέπει να κρατήσετε τα θετικά της χαρακτηριστικά, γιατί και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να έχουμε την δύναμη να κρατάμε τα θετικά από ό,τι έχουμε ζήσει στη ζωή μας και φυσικά εννοείται προχωράτε παρακάτω με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και χρήματα θα έρθουν στη ζωή σας και επιτυχίες και τα πάντα όλα. Αυτό που πρέπει απαράβατα να τηρείτε είναι να βάζετε το όριό σας για να μην επαναληφθεί μία αντίστοιχη ιστορία, αν και έχουμε εντελώς διαφορετικές ενέργειες. Παρ' όλα αυτά όμως καλό είναι να το προσέξετε αυτό. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι η έκπληξη που θα έχεις σε 24 ώρες. Όντως παιδιά, έτσι έρχεται μια τεράστια αλλαγή στη ζωή σας, δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα, είναι δική σας κάρτα εδώ, έτσι, είναι κάρτα βάσης, είναι η κάρτα του θανάτου, της μεταμόρφωσης, έτσι, μη μου φοβάστε, δεν αναφέρεται στο φυσικό θάνατο βεβαίως, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Και φυσικά μπορεί κάποιοι από εσάς να βρίσκεστε σε ένα μεταβατικό στάδιο στη ζωή σας, να κάνετε πέρασμα, δηλαδή από μία κατάσταση σε μία επόμενη. Μπορεί να έχετε αποφασίσει να κλείσετε έναν κύκλο ζωής, ο οποίος δεν είχε κάτι άλλο να σας προσφέρει, έκλεισε τον κύκλο του, τέλος. Ή ίσως εδώ η κάρτα σας λέει, σας έχει εμφανιστεί για να σας κινητοποιήσει. Σε κάθε περίπτωση εγώ θα σας πω την υπέροχη ερμηνεία από τη συγκεκριμένη ταρό, που πάντοτε αυτή την ερμηνεία επιλέγω να λέω για τη συγκεκριμένη κάρτα ανεξαρτήτως καρτών ταρό που χρησιμοποιώ. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάμε να δούμε παρακάτω. Βέβαια. Τι ωραίες κάρτες που ανοίγουμε. Τι ωραίες κάρτες που ανοίγουμε. Εντάξει, ανοίγουμε και λιγότερο ωραίες βέβαια. Αλλά οκ, θα τα φτιάξουμε όλα εμείς. Λοιπόν, εδώ τα σημαντικά παιδιά στη ζωή σας. Εντάξει, θεωρώ αυτή είναι η έκπληξη εδώ. Έχουμε βασιλιά κούπα. Βασιλιά κούπα και 2 κούπα, έτσι. Εντάξει, δεν μπορούμε να έχουμε κάτι παραπάνω από αυτό. Είναι το μέγιστο. Καινούρια γνωριμία θα είναι, επιστροφή κάποιου ανθρώπου θα είναι. Θα το δούμε στην πορεία, γιατί πολλές φορές το 2 κούπα μπορεί να δηλώνει και την επιστροφή κάποιου ανθρώπου στη ζωή σας. Εντάξει, σίγουρα νιώθετε αδικημένοι και εγκλωβισμένοι ίσως σε μια κατάσταση, δεν ξέρω αν υπάρχει στη ζωή σας μια γυναίκα η οποία κάπως σας επηρεάζει και κάτι γίνεται εδώ, Μάλιστα, λοιπόν, πραγματικά όμως δεν θα τη γλιτώσετε τη γνωριμία, θέλετε δεν θέλετε, φυσικά επειδή απευθύνομαι σε κάποιες χιλιάδες και είμαι απέραντα ευγνώμων γι' αυτό, είναι πολύ λογικό να βλέπουμε και διαφορετικά ζώδια και διαφορετικές φιγούρες. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού, εδώ του Σκορπιού, 2 φορές, μάλιστα, τώρα το συνειδητοποίησα. Και εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού. Λοιπόν,
Μία καινούρια περιπέτεια ξεκινά στη ζωή σας με πάρα πολύ ωραίες και πάρα πολύ θετικές ενέργειες. Έρχεται στη ζωή σας κάποιος άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να είναι και μεγαλύτερης ηλικίας, έχει μεγάλη δύναμη και δύναμη ψυχής, αλλά έχει πολύ πιθανόν και κοινωνική δύναμη. Είναι δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος ασκεί επιρροή στις ζωές των άλλων ανθρώπων. Εσείς βέβαια, εσείς κοιτάτε το γύρω-γύρω προς το παρόν, κοιτάτε το γκρι και όχι το χρωματιστό πίνακα εκεί μέσα, γιατί ίσως είστε σε μια προηγούμενη κατάσταση ή εδώ που κάτι συμβαίνει με κάποια γυναίκα στη ζωή σας και αυτό σας ταλαιπωρεί. Σας ταλαιπωρεί αυτό. Για να δούμε. Ανοίγουν όμως τα πράγματα πάρα πολύ. Βέβαια. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Ετοιμαστείτε για μεγαλεία. Έχετε εξαιρετικές κάρτες η μία πίσω από την άλλη. Εδώ έχουμε έναν άσο πεντάκτηνο, ο οποίος μπορεί να δηλώνει καινούρια ξεκινήματα σε οποιοδήποτε τομέα της ζωής σας. Εδώ άλλη μια φορά έχουμε τον εγκλωβισμό. Αυτές οι δύο κάρτες συνδέονται. Έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρό στην παρέα μας. Πρέπει να βρείτε τη δύναμη να απελευθερωθείτε. Δεν ξέρω, γυναίκα είναι, παίζει ρόλο κάποια γυναίκα σε όλο αυτό. Πρέπει να βρείτε τη δύναμη να απελευθερωθείτε. Την έχετε τη δύναμη. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα είναι να το καταλάβετε κι εσείς ότι την έχετε και να την εκμεταλλευτείτε στο έπακρο. Να βάλετε έτσι, να κάνετε τα πάντα, προκειμένου να φτάσετε εκεί που πρέπει να φτάσετε. Για σας. Όταν σας λέω ότι τη γνωριμία δεν τη γλιτώσετε, έτσι το λέω και το εννοώ. Και έρχονται οι καρτούλες διαρκώς να με επιβεβαιώνουν. Λοιπόν, εντάξει, εσείς κρατάτε λίγο μία στάση περίεργη, αλλά θα το βρείτε το δρόμο σας που θα σας οδηγήσει στην ευτυχία. Πάμε να ζητήσουμε εδώ διευκρινήσεις. Λοιπόν, προς το παρόν, και εδώ, στο παλικάρι. Για τους κυρίους είναι κοπελιά. Λοιπόν, εδώ, wow. Okay. Εδώ, wow. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, θεωρώ ότι έχουμε να κάνουμε με δύο ανθρώπους στη ζωή σας. Με ένα παρελθοντικό και με κάτι που έρχεται. Έρχεται, δεν μπορείτε να το αποφύγετε. Το θέμα είναι εσείς τι θα κάνετε. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας 2 φορές και ο βασιλιάς Κούπα. Πάνω στον βασιλιά Κούπα η διευκρίνηση ήταν ο αυτοκράτορας, που τον έχουμε και από την ταρό του Όσο. Άρα εδώ έχουμε ανέβει πάρα πολύ ενεργειακά και δεν το γλιτώνετε με τίποτα. Επίσης το πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αυτό το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας θα σας κάνει, αν αφεθείτε να το ζήσετε πάντοτε, έτσι, θα σας κάνει να νιώσετε σαν να έχετε βρει το λιμανάκι σας. Έχει ηρεμία, έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και στις δύο κάρτες. Και το 2 κούπα και το 6 σπαθί. Είναι το καλύτερο σπαθί που μπορούμε να έχουμε. Βλέπετε ότι εδώ προχωρούν, έχουν πιάσει στεριά και προχωρούν. Άρα, για εσάς εδώ έχουμε κάτι πάρα πολύ θετικό στα οικονομικά σας. Ξέρετε, ίσως έχει να κάνει ο άνθρωπος αυτός
έχετε και μία επαγγελματική σχέση. Μπορεί να θαυμάζει τη δουλειά σας. Έτσι, κρατήστε το και αυτό για κάποιους, για κάποιες. Πάντως, το καινούριο που έρχεται είναι πάρα πολύ δυναμικό. Φύγετε από εδώ, φύγετε από τον εγκλωβισμό. Μην κάθεστε και περιμένετε ότι θα επιστρέψει πίσω το παρελθόν και θα σας δικαιώσει. Γιατί αυτό τουλάχιστον εδώ δεν φαίνεται να γίνεται. Εσείς πρέπει να, σας το λέω άλλη μια φορά, να προστατέψετε εσάς και να προχωρήσετε τη ζωή σας παρακάτω. Σίγουρα τα πράγματα δεν θα εξελιχθούν σε πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς, ενώ αναφορικά με την καινούργια σχέση, οπότε έχετε όλο το χρόνο μπροστά σας να δείτε τα πάντα, έτσι, βήμα το βήμα. Αλλά σε κάθε περίπτωση αξίζει να δώσετε ευκαιρία σε αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί να είναι και προϊστάμενός σας, έτσι. Και ο οποίος έτσι θαυμάζει τη δουλειά σας, θαυμάζει εσάς. Θεωρεί ότι είστε αξιοθαύμαστες και αξιοθαύμαστοι. Λοιπόν, για τους κυρίους μπορεί να είναι προϊσταμένοι, εν πάση περιπτώσει. Πάντως, λέω και πάλι, έχουμε εδώ ένα πολύ ελπιδοφόρο άνοιγμα. Έχουμε αρκετές ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, άρα δεν το αποκλείω καθόλου να είναι κάτι πάρα πολύ σύντομο όλο αυτό, αρκεί βέβαια και εσείς να συνενέσετε σε όλο αυτό. Γιατί όταν το μυαλό μας και η καρδιά μας, αν θέλετε, είναι κάπου αλλού, είναι εκεί σαν να βάζουμε ένα περιορισμό, σαν να υψώνουμε ένα τείχος, το οποίο είναι προσπέλαστο. Και όποιος και να πάει να χτυπήσει την πόρτα, τον τοίχο, δεν θα πάρει απάντηση. Άρα και εσείς παίζετε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σας και στις εξελίξεις που θα έρθουν. Πάντως αυτό που έρχεται είναι πάρα πολλά υποσχόμενο, πραγματικά όμως. Οι κάρτες που άνοιξα όλες είναι διευκρινιστικές, είναι εξαιρετικές και θεωρώ ότι πραγματικά αξίζει τον κόπο να δώσετε μια ευκαιρία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.